Απόψε λοιπόν θα σας διηγηθώ μια ιστορία. Μια ιστορία τόσο φρικιαστική, πολλά και ρικουμένη δεν έχει ματαβεί. Μια ιστορία που δεν έχει να κάνει με στοιχιά ή με φαντάσματα, αλλά με το τέρας, κομμάτια σπασμένου καθρέφτη, που όλοι κρύβουμε μέσα μας την ανθρώπινη ψυχή. Εκείνα τα χρόνια, τα παλιά, ζούσε ένας μεγάλος και τρανός βασιλιάς, ο Λάιος στη Θήβα. Ο Λάιος ζούσε μια ήρεμη και ευτυχισμένη ζωή δίπλα στη γυναίκα του, την Ιωκάστα. Μια μέρα αποφάσισε στο μαντίο του αδελφού να πάει και χρησμό να πάρει. Μα ο χρησμός ήταν βαρύς και έλεγε πως θα αποκτούσε παιδί αρσενικό που τον ίδιο του τον πατέρα θα φώνευε και την ίδια του τη μάνα θα φώνευε. Και εκείνος, σαστισμένος καθώς ήταν, πήρε τον δρόμο του γυρισμού. Έδωσε βασιλική διαταγή να του τρυπήσουν τα πόδια στους αστραγάλους και να το κρεμάσουν με σκηνή, και φώναξε βοσκό βασιλικό ψηλά στον κυθερό, να στο βουνό να το αφήσει να χαθεί. Να χαθεί. Μα η μοίρα έχει ολόκληρα διαφορετικά αποφασίσει, αφού εκείνη την εποχή στον Κυθερώνα έβοσκε τα πρόβατά του ένας βοσκός από τον Κόρυφο, που μόλις είδε το παιδάκι, το λυπήθηκε τόσο πολύ, το πήρε στα χέρια του, στην αγκαλιά του, και εκείνη τη νύχτα το πήγε στο βασιλιά του, στο βασιλιά της Κορύφου, τον πόλη του. Πόλιος ήταν ένας γενναίος, καλόκαρδος βασιλιάς, αλλά άτεκνος, παντρεμένος με τη Μερόπη. Όταν είδε το παιδί, το πήρε στα χέρια του, το αγκάλιασε, το φίλησε. Ένιωσε τόσο θλίψη, τόσο πόνο γι' αυτό που έβλεπε. Υιοθέτησε και του έδωσε το όνομα Ιδίπος, από το ίδι μας τα πόδια. Τα χρόνια περνούσαν, μέρα με τη μέρα, νύχτα με τη νύχτα. Και ο Ιδίποδας μεγάλο, έγινε άνδρας πια, και μία νύχτα σαν αυτή, με άνεμο πολύ από τη θάλασσα, σαν να συμπόσω, κάποιος φίλος και συνδετημόνος του τον εξύβρισε, λέγοντάς του πως ήταν τάχα νόφθος γιος του πατέρα του πόλεμου. Και εκείνος, σαστισμένος, χολωμένος καθώς ήταν, δεν έκλεισε μάτι όλη νύχτα, και πρωί-πρωί, χαράματα, έφυπος σε άσπρο άλλο, πήγε στο μαντίο των αδελφών την αληθινή του καταγωγή να μάθει. Το μαντίο αποφάνθηκε. Τον ίδιο σου τον πατέρα θα σκοτώσεις και την ίδια σου τη μάνα θα πάρεις με σύντροφο. Έχασε το έδαφος κάτω από τα πόδια του και δεν πήρε το δρόμο του γυρισμού προς την Κόρυφη, αλλά πήρε τον αντίθετο δρόμο προς τη Θήβα, από φόβο μήπως και ο χρησμός επαληθευθεί.
και σε ένα τρίστρατο. Συνάντησε τον πραγματικό του πατέρα, τον Λάιερ. Οι δύο άνδρες ήρθαν σε ρήξη, φιλονίκησαν. Και ο Ειδίποδας έβγαλε το ξύφος από το στήθος του και το μπήξε στην καρδιά του ίδιου του πατέρα. Εκείνη την εποχή η Θήβα κατατριχόταν από ένα φοβερό και τρομερό τέρας, τη Σφίγγα. Η Σφίγγα πρόβαλε έναν απέσιο χρησμό, κρέοντας πως το εξής ήταν βασιλιά στη Θήβα. Έβγαλε προκήρυξη πως εκείνος που θα κατάφερε να λύσει το ένιγμα της Σφίγγας θα γινότανε βασιλιά στη Θήβα και θα έπαιρνε για σύντροφο τη Χήρα Βασίλισσα, η Οκάστη. Ο Ειδίποδας, όντας εύστροφος, κατάφερε να λύσει το ένιγμα, να γίνει βασιλιάς και να πάρει